Γεια χαρά σας. Ονομάζομαι Ειρήνη Κόντου. Μετά από 3 πολύ σοβαρά χειρουργία είχε πέσει το νοσοποιητικό μου σύστημα, με αποτέλεσμα να είμαι πολύ εξασθενημένη και να με βρουν και πολλά άλλα προβλήματα. Τα χειρουργία είχαν γίνει μέσα σε 7 μήνες και ήταν αναγκαίο να γίνει και ένα 4ο χειρουργείο λόγω μιας καρκινογένεσης που είχα. Όμως δεν μπορούσα να μπω σε αυτή τη διαδικασία λόγω του ότι ήμουν πάρα πολύ αδύναμη και άρχισα να κάνω μια έρευνα μήπως υπάρχει μια εναλλακτική λύση στα προβλήματά μου. Σε αυτή την έρευνα ανακάλυψα την θεραπεία με συχνότητες της εταιρείας Data Ellis. Είναι μια πάρα πολύ γνωστή εταιρεία παγκοσμίου φήμης και υπάρχει κάπου 20 χρόνια στον πλανήτη με πολύ καλά αποτελέσματα των οργάνων της. Μετά από κάποια εξέταση που έκανα σύμφωνα με το πρωτόκολλο της εταιρείας και ενώ δεν είπα τα προβλήματα που είχα, ενώ γνώριζα τι προβλήματα είχα, βρέθηκαν ακριβώς τα προβλήματα όπως τα γνώριζα και εγώ μέσα από τις εξετάσεις που είχα κάνει σε νοσοκομεία της Στοκχόλμης. Ακολούθησα ένα πρωτόκολλο μέσα από τα πρωτόκολλα της εταιρείας και σαν αρχή ξεκίνησα με αποτοξίνωση, ενδυνάμωση και τα βασικά μου προβλήματα. Κάθε 2 μήνες περίπου έκανα επανεξέταση για να δω που βρίσκομαι και το ένα πρόβλημα μετά το άλλο έφευγε και συνεχώς ήμουν υγιέστερη. Από μήνα σε μήνα ανακτούσα τις δυνάμεις μου και ήμουν υγιέστερη. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από τις συχνότητες, από τις θεραπείες με συχνότητες και θα τις πρότεινα σε ανθρώπους που ταιριάζουν με αυτό, γιατί για όλους τους ανθρώπους υπάρχουν θεραπείες που τους αρέσουν και που ταιριάζουν και θεωρώ ότι για το σύγχρονο άνθρωπο είναι κάτι πάρα πολύ κοντά του και μπορεί να το χρησιμοποιήσει και σαν πρόληψη και σαν θεραπεία, παράλληλα με οτιδήποτε άλλο κάνει στη ζωή του.